Φίλοι μου, γεια σας. Ο πηδηχτής σας χαιρετά. Εδώ με το φίλο μου έχουμε ένα καινούριο πολιτικό βίντεο για τη Σοβιετική Ένωση. Θες να φύγεις? Φύγε, δεν σε κρατάμε. Θα σας πω, δεν θα αρχίσω από το Λένιν, το Στάλιν. Το Στάλιν τον βάλανε γιατί νομίζουν θα μπορούν να τον ελέγχουν. Αλλά τους τη βγήκε. Ο σταλινισμός είχε ένα θετικό, τη μεγαλομανία, ότι έχτιζε μεγάλα κτίρια. Παίρνανε κάτι αμερικάνικο, ένα αυτοκίνητο αμερικάνικο, το ZIS 110 ας πούμε, που είναι αντιγραφή του Packard του 180 νομίζω. Το κάνανε καλύτερο όμως, το βελτιώσανε, εντάξει, δεν είχε τόσα πολλά αντίγραφα, πόσες δεκάδες χιλιάδες που βγάλει Packard. Το ZIS 110 ήταν, δεν θέλω, 1000 αυτοκίνητα, δεν ξέρω, βρείτε το πώς, δεν ήταν πολλά, ήταν για τη νομεκλατούρα. Παρακάτω, τα κτίρια του, ναι, δεν είχαν όλοι διαμερίσματα, αλλά έχτιζε φοβερά κτίρια. Ο Χρουσόφ μετά που ήρθε πήρε αυτά τα σπίτια που είναι σαν Λέγκο, με έτοιμα, πώς τα λένε, τα πανέλνη, που ήταν εφεύρεση των Ανατολικογερμανών, δεν ήταν δικά του Χρουσόφ. Τέλος πάντων, επίσης η ιδιωτική πρωτοβουλία δεν ήταν χτυπημένη. Μπορούσες να έχεις μια δική σου επιχείρηση με την οικογένειά σου. Δεν επιτρεπόταν να έχεις υπαλλήλους, γιατί θεωρούταν ότι τους εκμεταλλεύεσαι. Αλλά μπορούσαν να έχουν παπουτσίς, κάποιος που έφτιανε παπούτσια. Υπήρχαν τέτοιοι. Κάποιος που φύτευε κάτι και τα πουλάγε. Δεν απαγορευόταν αυτό. Και γι' αυτό το επί Στάλιν ήταν πολύ καλύτερα από ότι μετά η Σοβιετική Ένωση που είχε ουρές και ελλείψεις. Τέλος πάντων, πεθαίνει ο Στάλιν, μπαίνει ο Χρουσόφ και ο Λαβρέντι Μπέρια μπήκε και άρχισε να κάνει ό,τι έκανε και ο Γκορμπατσόφ μετά, που τον εκτελέσανε βέβαια. Μετά εκτελέστηκε ο Μπέρια, ο Χρουσόφ έκανε βλακίες εκεί πέρα, οικονομικά τους κατέστρεψε 10 φορές. Αυτό που έκοψε το ένα μηδενικό από το ρούβλι, τους έκοψε και όλα τα λεφτά, γιατί είχε πολλά λεφτά ο πληθυσμός στα χέρια του. Επί Στάλιν κάθε χρόνο μειώνονταν οι τιμές και δεν υπήρχε έλλειψη. Επί Χρουσόφ ανεβαίναν οι τιμές και υπήρχε έλλειψη. Γι' αυτό και ξεσηκώθηκαν στον Βοτσερκάσκ τότε, που στείλε το στρατό και τους σκότωσε πόσους. Τι γίνεται μετά? Αρχές της δεκαετίας του 90, ο πανέξυπνος, το θεωρώ πάρα πολύ έξυπνο, ο Γιούρι Αντρόποφ κατάλαβε ότι η Σοβιετική Ένωση δεν έχει μέλλον. Ήταν της ΚΑΓΕΜΠΕ αυτός και έπαιρνε, ήξερε, με γυαλιά έτσι, πολύ, εγώ τον έχω για πολύ έξυπνο πάντως. Τι έκανε? Πήγε στη Λέσχη Μπίλμπερ, μίλησε, είδε, άφησε τον Τζουμπάι, τον Γκαϊντάρ, που τότε ήταν φοιτητές στα τέλη της δεκαετίας του 90, του 70, να βρίζουν τη Σοβιετική Ένωση να κάνουν ό,τι θέλουν. Τους ετοίμασε σαν φυτόριο τους καινούριους οικονομολόγους να κάνουν αυτό την περεστρόικα. Την περεστρόικα τώρα δεν την σκέφτηκε καθόλου ούτε ο Γιάκοβλεφ ούτε ο Γκορμπατσόφ. Ποιος τη σκέφτηκε? Ο Κούσινεν, ο Φιλανδός αυτός κομμουνιστής, ο Κούσινεν, είχε αυτές τις ιδέες τη δεκαετία του 50 στις αρχές και τις πήρε μετά ο Γιάκοβλεφ και ο Γκορμπατσόφ. Γιατί έγινε αυτό? Γιατί είδαν ότι η Σοβιετική Ένωση δεν έχει μέλλον. Ναι, θα έπρεπε, όσο ήταν ψηλά το πετρέλαιο, είχαν έσοδα, δεν κάναν τίποτα άλλο από το να πουλάνε πετρέλαιο. Οπότε δεν είχαν, δεν προοδεύανε, μένανε πίσω. Ο Γκρομίκο, ο Κοσίγκιν, πανέξυπνοι, πήγαν Αμερική αυτοί. Πήγε ο Γκρομίκο Αμερική, είδε πως ζουν οι Αμερικάνοι. Πήγε να κάνει κάποιες τροποποιήσεις ο Γκρομίκο, αλλά εκεί ανέβηκε πάρα πολύ, και ο Κοσίγκιν ανέβηκε πάρα πολύ όμως το πετρέλαιο το 1973 με την κρίση, και είχαν λεφτά, σου λέει άστο για μετά. Ο Μπρέσνιεφ γέρναγε σιγά σιγά, δεν έλεγχε την κατάσταση. Οπότε είχαν αυτούς, Ανατόλη Τσουμπάης, Γιγόρ Γκαϊντάρ, τους άφησαν στα πανεπιστήμια να βρίζουν και τη Σοβιετική Ένωση, γιατί είχε πάντα η ΚΑΓΕΜΠΕ εκεί πέρα δίκτυο πρακτόρων. Λέει άστους λέει ο τέτοιος ο Αντρόποφ, άστους να λένε, και τους προώθησε γι' αυτό να το κάνουνε.